Hello, everyone. In this video, we're exploring jobs, but that's not all. You'll learn who they are, where they work, and what they do. Ready to get started? Let's go. Τι δουλειά κάνεις? Πού δουλεύεις? Είμαι νοσοκόμα. Είμαι νοσοκόμα και δουλεύω στο νοσοκομείο. Φροντίζω τους ασθενείς. Είμαι σερβιτόρα. Είμαι σερβιτόρα και δουλεύω στο εστιατόριο. Σερβίρω το φαγητό. Είμαι δασκάλα. Είμαι δασκάλα και δουλεύω στο σχολείο. Κάνω μάθημα στους μαθητές. Είμαι καθηγητής. Είμαι καθηγητής και διδάσκω μαθήματα στο πανεπιστήμιο. Είμαι μαθήτρια. Είμαι μαθήτρια και πηγαίνω στο σχολείο. Δεν δουλεύω. Είμαι φοιτητής. Είμαι φοιτητής και παρακολουθώ μαθήματα στο πανεπιστήμιο. Δεν δουλεύω. Είμαι πολίτρια. Είμαι πολίτρια και δουλεύω σε κατάστημα. Βοηθάω τους πελάτες. Είμαι τραγουδίστρια. Είμαι τραγουδίστρια και τραγουδάω σε συναυλίες. Είμαι μαγείρισα. Είμαι μαγείρισα και μαγειρεύω στην κουζίνα. Είμαι γιατρός. Είμαι γιατρός και δουλεύω στο νοσοκομείο. Θεραπεύω τους άρρωστους ανθρώπους. Είμαι φωτογράφος. Είμαι φωτογράφος και δουλεύω στο φωτογραφείο. Βγάζω επαγγελματικές φωτογραφίες. Είμαι άνεργος. Είμαι άνεργος και δεν δουλεύω. Ψάχνω για δουλειά. All right, now it's time for practice. Are you ready to see how much you remember? Let's go. Σερβίρει το φαγητό στο εστιατόριο. Η σερβιτόρα, ο σερβιτόρος, σερβίρει το φαγητό στο εστιατόριο. Βοηθάει τους πελάτες στο κατάστημα. Ο πολιτής, η πολίτρια, βοηθάει τους πελάτες στο κατάστημα. Θεραπεύει τους ασθενείς στο νοσοκομείο. Ο γιατρός, η γιατρός, θεραπεύει τους ασθενείς στο νοσοκομείο. Διδάσκει μαθήματα στο πανεπιστήμιο. Ο καθηγητής, η καθηγήτρια, διδάσκει μαθήματα στο πανεπιστήμιο. Δεν δουλεύει και ψάχνει για δουλειά. Ο άνεργος, η άνεργη δεν δουλεύει και ψάχνει για δουλειά. Τραγουδάει σε συναυλίες. Ο τραγουδιστής, η τραγουδίστρια, τραγουδάει σε συναυλίες. Awesome.
Now you know many basic jobs, where people work and what they do. Great progress. The more you practice, the more you'll remember. Try watching the video again for even better retention. If you enjoyed this lesson, don't forget to subscribe for more fun and engaging content. Thanks for watching, and see you next time.